Κατά οκ. Πατάς OK. Καλημέρα Μαρία, τι κάνεις? Καλημέρα, μια χαρά εσύ. Μια χαρά, μια χαρά. Σήμερα έχουμε μαζί μας τη Μαρία Λιουδάκη, που είχα την τιμή να γνωρίσω πριν περίπου ένα μήνα στο Ηράκλειο. Μαρία, για πες μας λίγο, για να μην πω λόγο εγώ, πού είσαι και τι κάνεις? Βρίσκομαι στο Ηράκλειο Κρήτης, στο κέντρο. Η περιοχή λέγεται Αγία Τριάδα. Έχω ένα κέντρο εναλλακτικών θεραπείων που ονομάζεται Αρόγια. Το Αρόγια είναι συνώνυμο με την υγεία. Είναι μία διάλεκτος στα Ινδικά. Και αυτό στην ουσία που προσφέρουμε εδώ είναι υγεία και ευεξία με ολιστικό τρόπο. Από Μμμ, το πνεύμα μέχρι το σώμα. μμμ. Για πες μας λίγο παραπάνω, πότε, πότε το άνοιξες, πώς εκπαιδεύτηκες, πώς δημιουργήθηκε όλο αυτό? Δουλεύω στο τομέα της ευεξίας από το 2011. Ξεκίνησα ως μασέρ και μετά έβλεπα ότι το πελατολόγιό μου τους άρεσε πολύ το πιο θεραπευτικό κομμάτι, οπότε μετά μπήκα στον τομέα της ρεφλεξολογίας, αργότερα στη κινεζική ιατρική και παράλληλα με τις σπουδές μου έκανα και διάφορα σεμινάρια που ε, που μου τέριαζαν, όπως παρασκευή καλλιτικών προϊόντων και διάφορα που έχουν να κάνουν με πιο εξειδικευμένα κομμάτια της ρεφλεξολογίας και του μασάζ. Το 2019 αποφάσισα να ανοίξω τη δική μου επιχείρηση, γιατί όλα αυτά τα χρόνια ήμουν στον τουρισμό, σε ξενοδοχεία Μμμ, πεντάστερα. μμμ, Οπότε ξεκίνησα και έκανα κατοίκον. Μέχρι να βρω τον κατάλληλο χώρο. Ο κατάλληλος χώρος δεν ήρθε πολύ άμεσα, ήρθε μετά από 15 μήνες, με πάρα πολύ κόπο, μμ, γιατί δεν ήταν το χώρο που ήθελα, αλλά τελικά ο χρόνος με αντέμιψε και βρήκα το κτίριο που ήθελα. Το μμμ. είχα κάνει focus στο μυαλό μου, οπότε ήρθε αυτό που ήθελα ακριβώς. Και Τέλεια. άνοιξε στην ουσία το 2020 τον Οκτώβρη, εν καιρό καραντίνας. Ναι, Wow. ήταν, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως ο μόνος κωδικός που δεν μπορούσα να δουλέψω ήταν το μασάζ, όλα τα υπόλοιπα μπορούσα. Βελονισμό, ρεφλεξολογία και εναλλακτικές θεραπείες. Μμμ. Πολύ ωραίο. Δηλαδή, εκεί που όλοι δυσκολεύονταν και λένε είναι ακατόρθωτο, τα κατάφερες. Τα κατάφερα με τη βοήθεια της πεθεράς μου να σημειωθεί, γιατί λέμε Wow, συνήθως. okay. Ναι, αυτό δεν το ακούμε συχνά. Ναι. Ο άντρας μου και γενικά η οικογένειά μου ε, με παρότριναν να μην το κάνω και επέμεναν κιόλας μην το κάνεις, θα καταστραφούμε. Μμ. Ξέρεις τώρα πώς είναι αυτά τα πράγματα. Γενικά όμως εγώ άκουσα το ένστικτό μου και η πεθερά μου πάντα με σιγοντάρει σε αυτό, να σημειωθεί πάλι αυτό. Σε ό,τι τρελό υπάρχει είναι εκεί. Wow. Οπότε πάμε, είμαι δίπλα σου και έτσι ξεκινήσαμε και το, του δώσαμε ζωή σε ένα παλιό κτίριο, ρε παιδί μου, το οποίο είχε να κατοικηθεί από το 2016. Και είναι πολύ ωραίο κτίρι. Πάρα πολύ ωραίο κτίρι. Εγώ Ναι, ενθουσιάστηκα όταν ήρθα, ναι. είναι διατηρηταίο από το 1800. Wow. Και κάνει εντύπωση, εγώ δηλαδή που έχω έρθει, χωρίς να ξέρω τη γειτονιά και κάτι, ε, είναι πραγματικά σαν μία μικρή όαση, γιατί γύρω-γύρω δεν βλέπεις κάτι άλλο που να πεις «Wow». Είναι μία, από τις παλιές γειτονιές. Δεν έχει μπακάλικο, δεν έχει καφενείο, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και εκεί στη μέση του πουθενά βλέπεις μία ταμπελίτσα και ένα πάρα πολύ ωραίο βαμμένο κτίριο, αρρώγια. Δηλαδή, μπράβο, τέλεια. Βρίσκομαι στην παλιά πόλη του Ηρακλείου, η οποία είναι δυστυχώς πάρα πολύ απομονωμένη και έτσι την έχουν παραπεταμένη, μπορώ να πω. Όλα τα κτίρια είναι, τα παλιά κτίρια είναι καταλελειμμένα, ε, γκρεμισμένα και πέρυσι ακόμα γκρεμίζανε το απέναντινό μου κτίριο. Μμ. Και εγώ όταν ήρθα, καταρχήν δεν είχα περάσει ποτέ από αυτή την περιοχή μου. Αλήθεια τώρα. Και όμως ήταν αυτό που μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Μμ. Ναι, και μπορώ να καταλάβω το γιατί. Και όποιος πάει θα καταλάβει το γιατί, σίγουρα. Ναι.
Για πάμε λίγο στις υπηρεσίες σου, γιατί είπες πριν και σώμα και ψυχή και πνεύμα. Για πες μας λίγο περισσότερο για το σώμα, να ξεκινήσουμε το σώμα. Ε, Αυτό που κάνουμε εδώ έχει να κάνει με τη ρίζα του κάθε προβλήματος. Η ανατολίτικη ιατρική δεν ασχολείται με την αντιμετώπιση απλά μιας ασθένειας, π.χ. Μμμ. όπως είναι η δυτική, με πονάει το στομάχι μου, πάρε ένα χάπι. Μμμ. με, με βαθύτερα θέματα, όπως για παράδειγμα είναι η ψυχολογία. Γιατί με την ανατολίτικη ιατρική το πρώτο πράγμα που σου λένε είναι ότι το κάθε όργανο επηρεάζεται από ένα συναίσθημα. Μμμ. Για παράδειγμα, το μάχη επηρεάζεται από το άγχος. Όταν έχεις άγχος, παρατήρησε κι εσύ ότι ίσως θα σε πιάσει το στομάχι σου, θα έχεις φουσκώματα, ε, παλινδρομήσεις. Μμ. Οπότε το πρώτο πράγμα που θα σε ρωτήσω όταν θα έρθεις είναι πώς είναι η ψυχολογία σου. Θα σου πάρω παλμούς, γιατί από τους παλμούς βλέπουμε όλα τα ζωτικά μας όργανα Μμμ. και θα κάνουμε και διάγνωση μέσω της γλώσσας, όπου υπάρχουν πάλι χάρτες, όπως γίνεται και στη ρεφλεξολογία, Μμμ. ακριβώς είναι και με τη γλώσσα, όπου βλέπουμε την εσωτερική κατάσταση του ανθρώπου. Τη σύγχυση, για παράδειγμα, τη χολιδόχο κίστη και όλα αυτά τα όργανα και τα συναισθήματα που επηρεάζονται. Μμμ. Οπότε, αν έρθεις και μου πεις, εγώ είμαι τέλεια, Μαρία, θα σε διαψεύσω και θα ρίξω πράγματα που ισχύουν. Μμμ. Μμμ. Ε, Γενικά, κάνουμε θεραπείες από όλο τον κόσμο, αρχαίες τεχνικές, όπως μάλαξη, για παράδειγμα, από την Ινδονησία, από την Ταϊλάνδη. Κάτσε να σκεφτώ από πού αλλού έχουμε. Από την Κίνα. Έχουμε διάφορες τεχνικές. Γενικά τα μασάζ μας είναι πολλά. Κάνουμε ρεφλεξολογία. Κάνουμε επίσης την θερμακουστική μέθοδο Χόπι, η οποία ναι μεν είναι καταγεγραμμένη από τους Ινδιάνους της Αμερικής και γι' αυτό ονομάστηκε Χόπι, γιατί Μμμ. ήταν η ομάδα των Ινδιάνων που λεγόταν έτσι, όμως είναι καταγεγραμμένη σε διάφορα μέρη του κόσμου, καθώς και στην Ελλάδα. Μμμ. Και στο λέω με εγγύηση γιατί επειδή κάνω καταγραφές γητιών και γιατροσοφιών που αφορούν την κριτική θεραπευτική, το έχω καταγράψει τουλάχιστον 5 φορές. Wow. Εκεί θα επιστρέψουμε πιο μετά. Ναι. Κάνουμε το κολπικό ατμόλυτρο που και αυτό είναι Μμμ. καταγεγραμμένο και στην Ελλάδα, ακόμα και χτες το κατέγραψα εδώ στην Κρήτη, σε ένα χωριό, αλλά και σε διάφορα μέρη του κόσμου, όπου οι γυναίκες και οι άνδρες το χρησιμοποιούσαν και τώρα πάλι έχει γίνει, ας πούμε, της μόδας έχει αναδυθεί Μμμ. μέσα από τα παλαιά χρόνια, που βοηθάει την πιελική υγεία για τον κόλπο της γυναίκας, για τον άνδρα, όσο αφορά τη γονιμότητα, όσο αφορά τα γυναικολογικά θέματα κλπ. Μμμ. Τι άλλο έχουμε? Ασχολούμαστε πολύ με το βελονισμό Μμμ. και με θεραπεία. Το κομμάτι του βελονισμού είναι το αγαπημένο μου, διότι κάνεις βελονισμό και δεν είσαι ποτέ ξανά ο ίδιος άνθρωπος. Μμ. Τα περιστατικά που έχω είναι πιο πολύ ψυχολογίας, όπου έρχονται έτσι με φόβους, θέματα που τους απασχολούν, με αιμονές, με ανησυχίες και μετά τους βγάζουν άλλα ψυχοσωματικά, τα οποία τα δουλεύουμε και σε συνδυασμό με τη βοτανοθεραπεία έχουν εκπληκτικά αποτελέσματα. Μμ. Ναι. Το άλλο που χρησιμοποιούμε πολύ είναι η κρίσταλοθεραπεία και αυτά συνήθως τα κάνω όλα συνδυαστικά. Μμμ. Και η βοτανοθεραπεία, την οποία φτιάχνω εγώ βάματα, τα οποία πηγαίνω και μαζεύω τα βότανα, κάνω βοτανικά σκευάσματα γενικά, όπως σιρόπια, βάματα, αφεψίματα και Μμμ. τα φτιάζουμε. Μάλιστα, πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Οπότε, στην ουσία, όποιος έχει κάποιο θέμα, κλείνει το ραντεβού του, έρχεται σε σένα και εσύ μετά βάσει μιας προσωπικής συζήτησης, πώς κρίνει, ή βασικά, να ρωτήσω αλλιώς, έρχομαι και σου ζητάω μια συγκεκριμένη θεραπεία,
ή μπορώ να έρθω και να σου πω, ξέρεις τι Μαρία, έχω ημικρανίες, θέλω βοήθεια. Πώς ξεκινάει όλο αυτό το ταξίδι σε όποιον έρχεται σε σένα? Το τηλέφωνο, ρωτάω τι έχεις, Μμμ. ε, τι θέλεις να κάνουμε περίπου, τι έχεις στο μυαλό σου. Αν μου πεις ότι Μαρία, εγώ έχω ημικρανίες και υποφέρω, το πρώτο πράγμα που θα σε ρωτήσω είναι πώς είσαι ψυχολογικά. Αν έχεις πάει στο γιατρό, αν έχεις τσεκάρει δηλαδή ότι είναι από τον αφιένα, είναι κάτι άλλο νευρολογικό. Δηλαδή κάνω πρώτα αυτές τις ερωτήσεις και αν δούμε ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα παθολογικό, ξεκινάμε το κομμάτι της ψυχολογίας, όπου σου αναλύω για ποιο λόγο είναι οι μικρανίες Μμμ. και κατά το κομμάτι του βελονισμού, που είναι το πιο άμεσο αποτέλεσμα. Μμμ. Μμμ. Για να δουλέψω τη ρίζα. Μμμ. Οκ, πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για περιέγραψέ μου, γιατί πιστεύω ότι είναι και αρκετοί που ίσως να μην έχουν ξανακάνει βελονισμό και ίσως λίγο και μόνο στο άκουσμα της λέξης βελόνας να τους τεινάζει κάτι. Μπορείς να μας το περιγράψεις λίγο πιο αναλυτικά? Τι θες να σου περιγράψω ακριβώς? Πώς θα το φανταστεί πώς μπορεί να το φανταστεί κάποιος που δεν έχει ξανακάνει? Υπάρχει πόνος, η διάρκεια, η διαδικασία του Όχι. βελονισμού? Γενικά, αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ σαν βελονίστρια, επειδή και εγώ φοβάμαι τις βελόνες, τις ενέσεις κλπ. Μμμ. Βελονίστρια, το πάτε τις βελόνες. Χρησιμοποιούμε εμείς είναι πάρα πολύ λεπτές. Μμμ. Ε, ένα ποσοστό περίπου 70% οι βελόνες δεν πονούν, αρκεί να βάλεις τη βελόνα με ένα συγκεκριμένο τρόπο, έτσι ώστε να μην πονέσει και ο άλλος. Γιατί από μόνο του είναι ένα μέταλλο αιχμηρό και νιώθεις κάπως έτσι περίεργα. Τα σημεία που συνήθως πονάνε είναι κοντά σε φλέβες, ας πούμε έτσι, εδώ. Μμμ. Ο βελονισμός δεν πονάει. Μμμ. Μμμ. Η- Οκ. για να κινηθεί η ενέργεια έτσι, που λέμε, χρειάζεται 28 λεπτά. Εγώ όμως, σαν Μμμ. Μαρία, δεν το αφήνω τόσο λίγο. Το αφήνω από 40 λεπτά και πάνω. Έχω παρατηρήσει, λοιπόν, ότι όταν αφήνω τη βελόνα έτσι 40-50 λεπτά, ακόμα και μία ώρα αν χρειάζεται να το αφήσω, Μμμ. βλέπουμε πολύ μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Α, οκ. Δηλαδή, εγώ όταν είχα έρθει είχα κάτσει 1 ώρα. 45 λεπτά Α, τουλάχιστον. 45 λεπτά, ναι. Δεν το είχα καταλάβει καθόλου. Έχω να πω εδώ ότι ήταν πρώτη φορά, μία και μοναδική που έχω κάνει βελονισμό, δεν είχα καταλάβει τίποτα. Ούτε πόνεσα. Μάλιστα. Για την ψυχή και το πνεύμα, κάτι άλλο στη υπηρεσία σου? Δηλαδή, μας είπες τώρα για το βελονισμό και για την κρυσταλλοθεραπεία. Ναι, δουλεύουμε και την βοτανοθεραπεία μέσα σε αυτά τα κομμάτια. Μμμ. Ας πούμε, μία μίξη βοτάνων η οποία να περιλαμβάνει, για παράδειγμα, κινέζικα βότανα. Μμμ. Εφόσον έχω φτάσει η κινέζικη βοτανοθεραπεία, μπορώ να σου φτιάξω συνταγές που να αφορούν εσένα προσωπικά και να την πάρεις μόνο εσύ. Διαφορετικά, αν θέλεις να γνωρίσεις καλύτερα τον εαυτό σου, οι υπηρεσίες που κάνω είναι θεραπεία με το εκρεμέσο, που βλέπουμε μέσω χαρτών τι γίνεται στο υποσυνείδητό σου. Για παράδειγμα, τι συναίσθημα έχεις για τον εαυτό σου, τι συναίσθημα πρέπει να αναπτύξεις, ποιο είναι το αναβλητικό σου συναίσθημα και πώς θα το αλλάξεις. Μμμ. Τα πρόσωπα της ζωής σου που σου έχουν παίξει σημαντικό ρόλο και τι θεραπεία πρέπει να κάνεις μαζί τους. Μμμ. Wow. Για παράδειγμα, υπάρχουν φορές που, από προσωπικές εμπειρίες, ας πούμε, για παράδειγμα, εγώ που οι γονείς μου, για παράδειγμα, για μένα θεωρούσα ότι δεν ήταν κατάλληλοι. Δεν Μμμ. θα ήμουν όμως, δεν θα ήμουν αυτή που είμαι τώρα αν δεν είχα αυτούς τους γονείς. Μμ. Μπορεί, για παράδειγμα, να μην τους θεωρώ κατάλληλους, όμως με βοήθησαν να κάνω, να γίνω η εξέλιξή τους και να μην γίνω σαν αυτούς, στην Κατάλαβα. ουσία. Αν είχα άλλους γονείς, δεν θα ήμουν αυτό που είμαι τώρα. Ναι. Πολύ όμορφο. Παρ' όλα αυτά, δηλαδή, τους ευχαριστώ, γιατί μέσα από αυτά που πέρασα, αναγνωρίζω πράγματα για τον εαυτό μου, με κάνουν πιο δυνατή. Έχω επιλέξει να ασχοληθώ με την θεραπευτική.
Έχω επιλέξει να ασχολούμαι με τα κακοποιημένα παιδιά. Μμ. Πράγματα δηλαδή τα οποία κάποιος άλλος μπορεί να μην τα έκανα ποτέ. Να μην Αν του είχα, περνούσε καν από το μυαλό, ναι. ναι, ναι. Οπότε στην ουσία το χρησιμοποίησες ως σκαλοπάτι και όχι σαν παγίδα. Όχι σε παγίδα, σαν σκαλοπάτι, Πάτη. απελευθέρωση περισσότερο για να κατανοήσεις και τον άλλο άνθρωπο πώς μπορεί να λειτουργούσε. Γιατί, για παράδειγμα, ο καθένας μέχρι κάπου φτάνει η κουβέρτα του, ρε παιδί μου. Ναι, έτσι είναι. Εγώ δεν είμαι η ίδια όπως ήμουν χτες. Μμ. Οπότε, και αυτοί οι άνθρωποι, ο καθένας είναι ο κακός και ο καλός στην ιστορία κάποιου, για να Ναι. πάρουμε μαθήματα. Οπότε, παίρνουμε τις κακές εμπειρίες και τις μετατρέπουμε ως μάθημα. Γιατί αυτό στην πραγματικότητα είναι. Μέσα από κάποια κακή εμπειρία, παίρνουμε αρετή. Μμμ. Αυτό είναι. Όμως, αν εσύ θέλεις να το παίζεις θύμα και άστι, έπαθα, Σοφία μου, και ξέρεις τι έχω περάσει Ναι, στη ζωή, άστα ξεκαθάριστα. ναι. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, αυτό είναι ένα τεράστιο άλλο θέμα. Ναι. Πάμε λίγο πίσω στην κρυσταλλοθεραπεία. Θα ήθελα λίγο να πεις στους θεατές μας τι είναι η κρυσταλλοθεραπεία. Γιατί και εγώ που την έχω κάνει σε σένα, πριν έρθω δεν μπορούσα να φανταστώ τι ακριβώς είναι και σε τι βοηθάει και πώς είναι η όλη διαδικασία. Η κρυσταλλοθεραπεία είναι όρικτα, τα οποία βγαίνουν μέσα από τη γη, τα οποία έχουν κάποιες ενέργειες. Όμως, το κάθε ορυκτό ναι μεν έχει κάποιες ιδιότητες και ενέργειες, θα πρέπει όταν εσύ θα το παραλάβεις και θα είναι στην κατοχή σου, να το ενσταλλάξεις και να του δώσεις αυτά που θέλεις να σου προσφέρει. Μμμ, Ο λευκός χαλαζίας είναι ο μέγας θεραπευτής. Από μμμ, μόνο. Όταν όμως εσύ τον ενσταλλάξεις και του πεις ότι θέλω να δουλεύεις όταν θα σε βάλω, να καθαρίζεις τη σκέψη του ανθρώπου, να ανοίγεις την κορώνα και να μπορεί να πάρει τη θεία καθοδήγηση έτσι όπως είναι. Γιατί πολλές φορές μπορεί να έχουμε μπλοκάρει ενεργειακά, μπορεί να είμαστε σε μια φάση που έχουμε μια θολή κρίση. Συμβαίνει πάρα ναι. πολύ συχνά σε ένα μας. Οι κρίσταλοι λοιπόν θα σου ανοίξουν και τα ενεργειακά πεδία, τα 7 τσάκρας που έχουμε, αλλά αυτό που θα σου κάνω εγώ είναι θα σε βάλω να διαλέξεις εσύ τους κρυστάλλους, γιατί εσύ ξέρεις πολύ καλύτερα ε, αυτό που θα σε έλξει είναι αυτό που χρειάζεσαι. Μμμ, Και ας πούμε να σου πω να πάρε 7 κρυστάλλους αυτά τα χρώματα, που δεν θα το κάνω, θα σου πω διάλεξε γιατί είναι αυτό που χρειάζεσαι. Εσύ μπορεί να μην γνωρίζεις ούτε από χρώματα, ούτε τι κρύσταλλος είναι. Ξέρει όμως το υποσυνείδητό σου και η ψυχή σου τι είναι αυτό που πρέπει να πάρεις. μμμ, Οπότε εμπιστεύεσαι σαν άνθρωπο. μμμ, μμμ. Και σου λέω μετά από τα χρώματα και από τους κρυστάλλους, για ποιο λόγο διάλεξες τον κάθε κρύσταλλο. Συνήθως το κάνω συνδυαστικά με τον βελονισμό, γιατί έχει πολύ μεγαλύτερο αποτέλεσμα από τη σκέτο. Ναι. Και μου λένε και οι άνθρωποι από τις εμπειρίες που έχουν ζήσει ότι νιώθουν, ας πούμε, μια ενέργεια να τους περικλεί. Άλλος να νιώθει μυρμήδιας μες στο σώμα. Ο Ναι. καθένας βιώνει την εμπειρία. Όλος νιώθει ότι πέφτει, ότι Ναι. βυθίζεται. Ναι, από τη δικιά μου εμπειρία μπορώ να πω ότι εγώ ένιωθα σαν να βρίσκομαι σε κουκούλι. Σε ένα ζεστό, όμορφο, χαλαρό κουκούλι. Δηλαδή, ένιωθα πολύ ασφάλεια και πολύ ζεστασιά. Καθ' όλη τη διάρκεια δηλαδή, της θεραπείας, ναι. Και μου έκανε εντύπωση αυτό που διάλεξα τους κρυστάλλους με αυτά που έβγαιναν. Δηλαδή ο συνδυασμός που τελείως χωρίς κάποια γνώση, εγώ δεν γνωρίζω τίποτα, μου έκανε εντύπωση πόσο σωστά διάλεξε η ψυχή μου, χωρίς να το σκεφτώ. Είδες. Ναι, ναι. Ενώ Αυτό αν μπορώ να το βεβαιώσω.
θα διάλεγα είτε με βάση τη διαίσθηση ή Μμμ. αν το πάρω σαν επαγγελματίας, θα διάλεγα, ας πούμε, ένα για κάθε τσάκρα. Ναι, Δεν θα ναι. έμπαινα, δηλαδή, στη διαδικασία. Θέλω ο άνθρωπος να τον εκπαιδεύω να ακολουθεί το ένστικτό του, τη διαίσθησή του και Μμμ. να παρατηρήσει το σώμα του και το τι τον έλκει. Ναι, Αυτό. ναι, ναι. Ναι, πολύ όμορφο. Πολύ όμορφη θεραπεία. Ε, για πες μας τώρα και λίγο για την καταγραφή που μας είπες πριν. Τι Το, καταγράφεις? το 2020 ξεκίνησα να καταγράφω γητιές και πρακτικές θεραπείες, γιατροσόφια κοινώς, που έκαναν σε διάφορα μέρη της Κρήτης. Μμμ. Η ιδέα ξεκίνησε τελείως άκυρα. Ένας φίλος μου που με βοηθούσε εδώ να φτιάξουμε το χώρο μου λέει «Ρε, εσύ σου βρήκα γητιές». Λέω «Τι τις κάνω τις γητιές?» Της μου λέει «Είναι από το 1800 καταγεγραμμένες. Wow. Τράβα τις και ό,τι εντάξει ρε παιδί μου, να το κρατήσω». Και τυχαίνει και το Δεκέμβρη του 20 δημοσιοποιούν ένα συνέδριο που θα γινόταν για την παραδοσιακή ελληνική λαϊκή ιατρική. Και Wow. αφορούσε γιατρούς, γητευτές, οτιδήποτε είχε να κάνει που δεν ήταν επιστημονικά τεκμηριωμένο. Και λέω, Μμμ. θα πάρω μέρος με τις γητιές. Ξεκίνησα λοιπόν, πήρα τηλέφωνο στη σχολή μου, γιατί η σχολή μου το διοργάνωνε, η Ακαδημία Αρχαίας Ελληνικής και Κινέζικης Ιατρικής. Λέω, τι πρέπει να κάνω? Θα πάρω μέρος με τις γητιές μου. Λένε, τρομερή, δεν το πιστεύουμε, ξέρω εγώ. Θα πας, λέει, και θα καταγράφεις γιαγιάδες. Μμ. Θα κάνεις, μου λέει, την έντυπη εργασία σου, αλλά θέλουμε, λέει, από γιαγιάδες τα βιντεάκια. Λέω, εντάξει. Και ξεκίνησα και πήγαινα χωριό-χωριό, όπου έβρισκα γνωστούς και τους βιντεοσκοπούσα. Μετά όμως αυτό έγινε εθισμός, Σοφία. Δεν με πήγαινα στα χωριά, αλλά μου άρεσε τόσο πολύ που γνώριζα καινούργια μέρη. Μμ. Η μία, να πηγαίνεις, να μην σε ξέρουν οι άνθρωποι. Εν καιρό κορονοϊού, έτσι. Δηλαδή ξεκίνησε τον Γενάρη του 2021 και έκανα τις βιντεοσκοπήσεις. Ναι, ναι, απίστευτο. Α, και όμως μου ανοίγανε τις πόρτες. Δεν έφυγα από κανένα σπίτι και να μην φάω μεσημεριανό. 12 η ώρα τρώγαμε μεσημεριανό. Και πέρα από αυτό, Πανέμορφο. ήταν φανταστικές εμπειρίες, διότι γνωρίζεις καινούριους ανθρώπους, μοιράζεσαι στιγμές από τη ζωή τους. Μμ. Οι γέροι και οι μεγάλοι άνθρωποι γενικά έχουν ανάγκη τόσο πολύ έναν άνθρωπο να τους ακούσει, να πούνε μια κουβέντα, γιατί ήταν απομονωμένοι και τότε, έτσι. Και τότε ειδικά, ναι. Και τώρα που γυρίζω πάλι μου λένε θα ξανάρθεις. Ναι. Λοιπόν, ξεκίνησα και κατέγραφα ιδιές και πρακτικά και όταν δεν έβρισκα να πάω σε κάποιον γνωστό, πήγαινα σε καφενεία. Ας Μμ. πούμε, γέργερη και έμπαινα σε ένα καφενείο και ήταν ολογέρι, 100 χρονών. Και τους έλεγα, «Γεια σας λεβεντόπεδα». «Ω, καλώς η κοπελιά, περάσαμε». Και έτσι και τους ρωτούσα, ρε παιδί μου, τους έλεγα τι κάνω περίπου για να καταλάβω και μου λέγανε, «Ω, εγώ δεν ξέρω πράγμα». «Μα Μμ. έλα τώρα που δεν ξέρεις, τι σου έκανε η μαμά σου όταν...» Αυτό, ναι. Και μου λέγανε, «Τα καταλήγαμε μια ώρα να μιλάμε και να βιντεοσκοπώ». Και λέω, «Είδες που ήξερες τελικά? Ναι, Είδες που λέει παιδιά?» ναι, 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 ναι. έχω περάσει τώρα τα 3 χρόνια, κάνω αυτό το πράγμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα τα ανεβάζω στο TikTok, έχει πολύ μεγάλη απήχηση, αρέσει πολύ στον κόσμο να βλέπει το γείτονά του, τη γιαγιά του. Μμ. Γενικά τους αρέσει να τα βλέπουν από ότι να τα βλέπουν γραμμένα. Ναι, μεν εγώ έχω ξεκινήσει να γράφω το βιβλίο πάνω στην κριτική θεραπευτική, όμως τους αρέσει πολύ να βλέπουν την παρουσία, την ενέργεια του ανθρώπου και μαζί με τη γητιά μπορεί να πούν και μια ιστορία ότι εγώ είχα Μμ.
στη Γεώργια, να ξέρω εγώ, και είχα πάθει ηλίαση και η γυναίκα μου βάλε αυτό και αυτό. Ξέρεις τώρα πώς τα λένε οι Ναι, γιαγιάδες. ναι, ναι, ναι. Είναι όμορφο και είναι μια τέχνη που χάνεται. Και έχουν να μοιραστούν αυτοί οι άνθρωποι. Ναι, ναι, ναι. Έχουμε χάσει δυστυχώς πάρα πολλά, πάρα πολλά. Και το θέμα είναι ότι δεν έχουν μείνει στις επόμενες γενιές πάρα πολλά. Όχι. Ισχύει. Οπότε ό,τι μπορώ να καταγράψω, καλό είναι. Πάρα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ όμορφο. Από πολλές απόψεις, δηλαδή πέρα από τη σοφία που χάνεται και την καταγράφεις για να Ναι. μην πάει χαμένη, είναι και αυτό που, δηλαδή, που θα πούνε μια ιστορία που άλλος θα δεθεί, θα το ακούσει, δηλαδή μεταφέρεις κάτι αρχαίο στο TikTok και στο Instagram και το κάνεις πάλι ζωντανό για όποιον ενδιαφέρεται και θέλει να το Ε, ακούσει και να το δεν δει. θέλω να σου πω. Από κάτω μου Ξέρω. γράφουν βιντεάκια, κάτω από τα βιντεάκια μου γράφουν, ας πούμε, «Α, και εμείς το κάνουμε στη Λέρο, αχ, και εμείς το κάνουμε, Mm, βάζουμε τα ονόματα». Δηλαδή υπάρχει αυτό το πράγμα που είναι απίστευτο. πάρα πολύ. Και δεν... Πώς σε βρίσκει κανείς στο TikTok? Μαρία Λιουδάκη 90. Τέλεια. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Ναι. Και Θα είπες βρει ότι... Ναι. και γητιές και πρακτικά, αλλά μπορεί να βρει και στιγμές που κάνω από τα tour μου, ε, Μμμ. και να σταματήσω, ας πούμε, να βιντεοσκοπήσω έναν κύριο που λέει ένα ριζίτικο. Αχ, τι όμορφο, ναι. Ναι, μπορεί να σταματήσω, ας πούμε, και να δω ένα παππού και να κάνω live και να του πω, έλα εδώ, πες μας δύο λόγια για σένα. Και άλλος κόσμος και να λέει, «Α, μπράβο παππούλη», να του κάνουν ερωτήσεις κλπ. Ναι, Είναι απίστευτο. πολύ όμορφο. Ναι, και φέρνεις και επικοινωνία γενιές που δεν επικοινωνούν πλέον ιδιαίτερα. Ναι, Δηλαδή, ισχύει. ποιος θα μπει σε αυτή τη διαδικασία να κάτσει με τον παππούλι ή με τη γιαγιά, ακόμα και η δικιά του γιαγιά αν είναι, συνήθως δεν παίρνουμε το χρόνο να κάτσουν. Όχι, δεν ισχύει αυτό και ειδικά και στα απομονωμένα χωριά οι, οι μεγάλοι άνθρωποι νιώθουν τεράστια μοναξιά Mm, και μου το λένε και το βλέπω κιόλας, έτσι. Απλά καταλαβαίνω και τους άλλους ανθρώπους, οι περισσότεροι μένουν στην πόλη, οι γέροι δεν θέλουν να φύγουν από τα χωριά τους. mm, Οπότε ναι. βγαίνει ένας ένος και του κάνει χαρά και τον κάνει να νιώσει σημαντικός. Τον βλέπεις σαν άνθρωπο, ναι. Καταρχήν μετά είναι το νέο της εβδομάδας. Αχ, ήρθε η Μαρία από το Ιράν. Ναι, και μου πήρε συνέντευξη και θα βγω στην τηλεόραση, ξέρεις τώρα. Ναι, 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 ναι. Την τηλεόρασή τους, ας πούμε. Ναι. Και Εντάξει, μετά οι άνθρωποι και λένε, «Γιαγιά, σε είδαμε στο TikTok». «Α, παππού, ξέρω ναι. εγώ, τηλεόραση». Ή τους παίρνουν τηλέφωνο. Ή οι Mm, γείτονες και λένε, «Σε είδαμε, σε είδαμε». Ακόμα και αυτό το λίγο, το μικρό, τους δίνει ότι, «Α, κοίτα ρε παιδί μου». ναι. Ξέρεις, τώρα έτσι πως το λες, μου δημιουργείται η εικόνα που έχεις μια ήρεμη λίμνη και πέφτει μια σταγόνα και δημιουργούνται αυτά τα κυματάκια που όλο και μεγαλώνουν και μεγαλώνουν και μεγαλώνουν. Γιατί η ενέργειά σου είναι κάτι μικρό, εγώ προσωπικά δεν το θεωρώ μικρό, αλλά είναι αυτή η σταγόνα που πέφτει. Η επίδρασή της όμως είναι τεράστια. Και Είναι όχι μόνο τεράστια. εκείνη τη στιγμή, κρατάει. Ισχύει. Ναι. Όμως και για μένα, μετά από κάθε καταγραφή και μετά από κάθε γυρισμό, έχω πάντα μία τροφή για σκέψη. Mm, Ρε παιδί μου, αυτοί οι άνθρωποι, έχω πάει σε τόσο μικρά σπιτάκια, σε τόσους φτωχούς οικονομικά ανθρώπους. Οι ναι, άνθρωποι είναι πλούσιοι στην ψυχή, έτσι. ναι, Του δίνουν σοφία ό,τι έχουν. Δηλαδή, ό,τι έχουν θα σε κεράσουν. ναι. Χωρίς Και δισταγμό. Ναι, όλα παρεξηγούν. ναι, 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 ναι. Κάτι που και Ε, αυτό χάνεται, ναι. θα πρέπει να φας από το φαγητό που φτιάχνουν. Θες, δεν θες. Ναι, Εκεί δεν είναι στα χωριά, «Αχ, δεν θέλω» κλπ. Έχεις φάει, θα κάτσεις να φας του και λίγο. Ναι. ναι. Πανέμορφο, πάρα πολύ όμορφο. Για πες μας έτσι, από αυτή την εμπειρία σου, μία από τις αγαπημένες σου αναμνήσεις. Έτσι να πάρουμε κι εμείς μία Α, γεύση.
Έχω πάρα πολλές. Το φαντάζομαι. Απλά να πάρουμε κι εμείς έτσι μια γεύση για το τι βιώνεις. Λοιπόν, όταν ξεκινάω αρχικά να πάω κάπου, δεν ξέρω ούτε που θα καταλήξω. Μμμ. Είναι γεγονός αυτό, Σοφία. Δεν ξέρεις που θα καταλήξει. Μμμ. Δηλαδή, λέει, θα πω στο φορείς, εντάξει. Με παίρνει ένας άνθρωπος τηλέφωνο, μου λέει, θα έρθει στη μαμά μου, ναι, του λέω, ωραία, μου λέει, μετά που θα τελειώσεις, θα σε περιμένω να ανεβούμε στο βουνό. Εντάξει, λέω εγώ. Δεν τον ήξερα τον άνθρωπο, ούτε τη μαμά, ούτε κανένα. Παίρνω τη φίλη μου μαζί, γιατί συνήθω εγώ παίρνω να έχω και κάποιον παρέα, ένα-δυο Ναι. άτομα, και μου λέει, πού θα πάμε, λέω, στο Βορίζα. Του ξέρει, μου λέει, λέω, όχι. Μετά λέω, θα πάμε στο βουνό. Α, μου λέει, θα μα φάξουν και ό,τι είναι. Θα βρούμε, ξέρω εγώ, τα κομμάτια μα μετά από Ναι, ναι, χρόνια. ναι, δεξιά και αριστερά. Ναι. Και λέω, πάμε, μπορεί και τι είναι. Πάμε στη γιαγιά, κάνουμε την καταγραφή και μου λέει άνθρωπος, τελείωσες, ναι, θα σε περιμένω, μου λέει, στην πλατεία του χωριού, με το αγροτικό, να ανέβεις, μου λέει, στην καρότσα να φύγουμε. Η Άντε. νανά χρονών, να έχει πάθει εγκεφαλικό, μου λέει, θα τρελαθούμε ένα τρελή, που τι θα κάνουμε, σκάσε, της λέω και πάμε, τώρα τι είναι. Πραγματικά μας περιμένανε τρία αγροτικά. Και λέει, Μάλιστα. ανεβείτε όπου θέλετε στην καρότσα και πάμε. Ανεβαίνουμε στην καρότσα και παίρνουμε πάνω το βουνό, στον Ναι, Ψιλορίτη. ναι, ναι, ναι. Ένα, ο Ψιλορίτης γενικά έχει πολλές φάσεις. Πήγαμε λοιπόν σε ένα μέρος. Ανεβαίναμε, κάνει η Νανά live. Παναγία μου με την τρελή που εδώ πέρα, δεν ξέρουμε πού πάμε. Ο χώρος επικίνδυνος. Ανεβαίναμε τώρα κατσάβραχα. Ναι, Άνουμε και είχαν ετοιμάσει οι άνθρωποι τραπέζια, είχαν βάλει οφτά. Ξέρεις τι ναι. είναι το οφτά. Ναι, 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 ναι. Είχαν ψήσει μακαρόνια, είχαν βάλει πέτρες, είχαν ανάψει φωτιά και είχαν ψήσει μακαρόνια στο καζάνι. Είχαν φέρει παρέα με μαντολίνο κλπ. Είχαμε μαζευτεί γύρω στα 20 άτομα και μας καλέσαν οι άνθρωποι να πάμε να φάμε. Μμ. Απίστευτο. Ξεχνούν οι άνθρωποι να πάρουν πιάτα και είμαστε 20 άτομα και έχουν δύο πιάτα όλα και όλα. Ναι, Τι κάνανε λοιπόν, βάλανε τα μακαρόνια, τα βάλανε μέσα στα ποτηράκια και σε εμάς, δύο ξένες, μας βάλανε τα πιάτα. ναι. Σου λένε είναι οι γυναίκες θα φάνε στο πιάτο και εμείς θα φάμε από τα ποτηράκια. Εκεί που η φιλοξενία γράφεται ακόμα με κεφαλαία. Ναι, ήταν απίστευτη εμπειρία. Και Μμ. μετά μας τώρα ένα μέλι ο καθένας, ξέρω εγώ. Συνήθως παράγουν μέλι, έχει πάρα πολλούς Μμ. μελισσοκόμους. Έχει πολύ καλό μέλι, ναι. Ισχύει. Ισχύει, ισχύει. Τι όμορφα. Τι όμορφα. Μαρία, έχω ακόμα σίγουρα 1 εκατομμύριο ερωτήσεις που μου έρχονται. Θέλω να σε ρωτήσω. Αλλά η ώρα περνάει και δεν θέλω να κουράζω κιόλας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω να πω σε όποιον μας ακούει, θα μας δει, θα μας ακούσει ότι επισκεφτείτε την. Πραγματικά αξίζει. Αξίζει. Να είστε καλά. Μαρία, θα τα πούμε σύντομα. Θα τα πούμε Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ σύντομα. πολύ που πρόσκληση. Ευχαριστώ, ναι, ευχαριστώ που τη δέχτηκες. Εγώ ευχαριστώ. Θα κατέβω ούτως ή άλλως και στο χωριό σου να πάμε μαζί για γητιές. Ναι, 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 σε περιμένω. Ήδη έχω αρχίσει και ρωτάω. Πριν κλείσουμε, εδώ στα Πιτσίδια δεν έχω βρει, αλλά προσφανερωμένη. Και μάλιστα ένα σπίτι που έχει αυτό το, δεν θυμάμαι πώς το είπες, για το γυναικείο κόλπο, την καρέκλα με τον ατμό. Το κολπικό του Μόλτρο. Μπράβο, που υπάρχει αυτό. Γιατί το έλεγα και μου είπε ναι, στο τάδε σπίτι και θυμάμαι ακόμα τα αρώματα από τα βότανα και αυτά. Οπότε σίγουρα θα ξαναμιλήσουμε. Λοιπόν, σε φιλώ, να έχεις Να μια είσαι καλά. υπέροχη μέρα και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλά. Σε ευχαριστώ Φιλάκια. πολύ. Γεια.